Από το λιμάνι του Πειραιά, χαζεύοντας μια απίστευτη Ανατολή, πολύ γρήγορα και εύκολα σε λίγες μόνο ώρες βρεθήκαμε στη Σέριφο. Πολλοί θεωρούν τη Σέριφο το πιο χαρακτηριστικό και όμορφο νησί των Κυκλάδων και δεν αλλάζουν με τίποτα τη μοναδική της χώρα, η οποία στέκει σκαρφαλωμένη στους όγκους του νησιού. Για μας η Σέριφος ήταν μια πολύ όμορφη Κυκλάδα, αν και όχι αγαπημένη μας. Στη Σέριφο μείναμε στο οργανωμένο κάμπινγκ στα Λιβαδάκια. Το κάμπινγκ βρίσκεται πάνω σε αυτή την πολύ όμορφη παραλία και αυτό είναι το μεγαλύτερο ατού. Κατά τα άλλα, το κάμπινγκ δεν μας άφησε ευχαριστημένους. Οι παροχές του θύμιζαν περισσότερο παροχές ξενοδοχείου, ενώ οι άλλοι κάμπερς δεν φαίνονταν να σέβονται τους υπολείπους. Δεν ήταν άνθρωποι που ασπάζονταν αυτόν τον τρόπο ζωής και διακοπών και ειλικρινά απορώ γιατί ήταν εκεί. Πάντως είχαν την πλήρη υποστήριξη της διοίκησης. Το πρώτο βράδυ φάγαμε στην ψαροταβέρνα της Καλής στο Λιβάδι, όπου μας βάλανε λίγο με το ζόρι γιατί ήταν fully booked, αλλά πολύ αργότερα από εμάς. Άξιζε όμως που προσπαθήσαμε, γιατί απολαύσαμε πολύ ιδιαίτερες ελληνικές γεύσεις με ένα twist. Για παράδειγμα, τραχανοτομεγαρίδες και σπανακόριζο με καλαμάρι, πάνω στη θάλασσα και με πολύ όμορφη θέα. Έπειτα για ποτό στο Yacht Club, επίσης στο Λιβάδι, αγαπημένο σποτ για πολλούς για να απολαύσουν το κοκτέιλ τους μαζί με φρέσκο γλυκό της ημέρας. Η επόμενη μέρα στη Σέριφο ξεκίνησε με εξόρμηση στην Ψηλή Άμμο. Η Ψηλή Άμμος είναι πολύ όμορφη παραλία με καταγάλανα και κρυστάλλινα νερά. Η Άμμος είναι χρυσαφένια και κάνει σχεδόν σαν χρυσόσκονη, πραγματικά η απόλυτη ομορφιά. Είχε βέβαια πολύ κόσμο και πολλά παιδάκια. Οπότε αν είστε λάτρεις των πιο ήσυχων διακοπών και παραλιών, δεν είναι η καλύτερη επιλογή για σας, όμως η ομορφιά του τοπίου αξίζει μια επίσκεψη. Αφού χαρήκαμε την Ψηλή Άμμο, το βράδυ είχαμε παραδοσιακό πανηγύρι στη Σέριφο που περάσαμε φανταστικά και χορέψαμε πάρα πολύ.